Έχω λόγο να σας πω ψέματα, να εδώ, φαίνεται καθαρά. Ελάτε πιο εδώ, από εκεί δεν βλέπετε καλά. Βλέπετε καλά? Βλέπω. Εγώ. Πω, και τι πω. Καθίστε, μην κάθεστε όρθια και κουραστείτε. Να σας πω, θέλετε να μπω μέσα στη γραμμή να δούμε ποιον παίρνει αυτή τη στιγμή? Ναι, σας παρακαλώ μπείτε. Έχω μπει ήδη, αλλά κουνηθείτε κι εσείς λίγο. Πατήστε κανένα κουμπί. Να, είναι ξεκάθαρο. Έχει πάρει το χορταρέα να μάθει το μέλλον της. Ακούστε τι λέει, ακούστε.